Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Ένα θέμα που θα έχουμε τη δυνατότητα να δούμε, γιατί σε αυτή τη συγκυρία είναι σημαντικό να επαναξιολογήσουμε τον τρόπο που διαχειριζόμαστε κάθε δραστηριότητα στην καθημερινότητά μας. Από το πώς συμπεριφερόμαστε, από το πώς εργαζόμαστε, αναργαζόμαστε, το περιβάλλον που συναντούμε κάθε μέρα, το πώς μετακινούμαστε, στους δρόμους που μετακινούμαστε, με τον τρόπο που μετακινούμαστε, και είναι και ένα βασικό πρόβλημα και θέμα, γιατί γινόμαστε πολλές φορές κάθε μέρα ο καθένας από εμάς δέχτης άσχημων ειδήσεων που αφορά ένα δικό του πρόσωπο, από το φιλικό του, από το οικογενειακό του περιβάλλον. Όλη αυτή η επίπτωση της απώλειας πρώτα απ' όλα μιας ανθρώπινης ζωής και μετά της οικογένειας ή του τραυματισμού. Τα τροχαία ατυχήματα, η οδική κυκλοφορία στους δρόμους, η συμπεριφορά, και να το δούμε και από τη στατιστική και από την κοινωνική πλευρά και από την οικονομική, αφού έχει και ένα κρίσιμο οικονομικό μέγεθος και μια συνέπεια οικονομική για την κοινωνία την ελληνική, γιατί μετά έχουμε τις απώλειες που κοστίζουν στην οικογένεια, στη συνοχή της, στην ψυχολογία. Έχουμε τους τραυματισμούς που κοστίζουν για την οικογένεια. Είναι βαρύ το τραύμα πάντα, και το ψυχολογικό και το σωματικό που ακολουθεί μια οικογένεια. Ο κύριος Κορδούλεμπς είναι ταξίαρχος, συντονίζει όλες τις δομές που έχει το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη στα θέματα της τροχέας, λοιπόν, και βλέπει, έχει μια εικόνα που θα μας είναι πρώτα απ' όλα από εδώ, από την Τελοκαρανία, είναι από την Τριχονίδα, από την Παλαιοκαριά, και έχει και επιτελικό ρόλο, έχει και την επιστημονική παράλληλα επάρκεια να συζητήσουμε για τα θέματα αυτά, γιατί συντονίζει το έργο που δεν είναι μόνο η διαχείριση μετά, αλλά η προστασία, η πρόληψη, η δουλειά που γίνεται και η νομοθεσία. Όλα αυτά θα συζητήσουμε στην κουβέντα. Κάναμε μια εισαγωγή κοινωνική και στο κομμάτι αυτό. Καλησπέρα. Γεια σας κύριε Μάκα. Με ιδιαίτερη ικανοποίηση βρίσκομαι σήμερα κοντά σας, εδώ στην πόλη του Αγρινίου, όπου κατάγομαι και που την αγαπώ ιδιαίτερα. Έχει έντονη ιστορική αναφορά ο τόπος μας και νιώθω περήφανος που είμαι από αυτόν τον τόπο. Βέβαια, οι υποχρεώσεις οι επαγγελματικές 30 χρόνια τώρα με αναγκάζουν να λείπω, να απουσιάζω και να βρισκόμαστε στην Αθήνα για τα επαγγελματικά μας θέματα. Το πρόβλημα που αναφέρατε, δηλαδή το τροχαίο ατύχημα, δυστυχώς στη χώρα μας είναι αρκετά έντονο. Εσείς υπηρετείτε όλα τα χρόνια στο κομμάτι αυτό? Ναι, σε υπηρεσίες τροχέας. Υπηρεσίες τροχέας. Έχω ξεκινήσει από την τροχέα Ναυπάκτο, έχω υπηρετήσει σε πολλές τροχέες των Αθηνών και σήμερα είμαι στο Αρχηγείο ως Διευθυντής Τροχέας του Αρχηγείου, στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Και εποπτεύομαι τις 104 τροχέες που υπάρχουν σε όλη την επικράτεια. Δίνουμε βάση γενικά όμως εμείς, δηλαδή ως κοινωνία, στο αυτοκίνητο, στο δρόμο, στον απέναντι οδηγό, στο συνοδικό. Σημασία όπως στον τρόπο που μετακινούμαστε και λειτουργούμε μέσα στον δρόμο. Που είναι βασικό, γιατί μας πάει για δουλειά, μας πάει για ένα ψυχή, μας πάει να συναντήσουμε δικούς μας ανθρώπους, μας πάει στο σπίτι μας. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι η οδήγηση. Είναι μια δύσκολη υπόθεση και είναι πολύ υπεύθυνη δουλειά. Θέλει δηλαδή πρώτα να έχεις γνώση πώς πρέπει να κινείσαι. Η οδήγηση, όταν κινείσαι σε δημόσιους δρόμους, δεν είναι θέμα προσωπικό, δηλαδή δεν πρέπει να κινείται ο καθένας όπως θέλει και όπως νομίζει, αλλά όπως πρέπει. Πρέπει επομένως να... Υπάρχει ένας κανόνας. Υπάρχουν κανόνες που πρέπει να τους ξέρουμε πρώτα απ' όλα, μετά να έχουμε τη διάθεση να τους εφαρμόζουμε και γενικά η γνώση δεν ωφελεί αν δεν εφαρμοστεί. Δυστυχώς πολλοί γνωρίζουν αλλά αμελούν, δεν δείχνουν το ανάλογο ενδιαφέρον και δεν εφαρμόζουν. Θέλουν δηλαδή να στρίψουν αριστερά και το θεωρούν περιττό να βγάλουν φλας αριστερά. Όμως μπορεί από το νεκρό σημείο του αυτοκινήτου κάποιος από πίσω που ακολουθεί και έχει την ίδια πορεία με σένα να θέλει να σε προσπεράσει εκείνη την ώρα. Άρα λοιπόν, δεν θα δει ότι εσύ στρίβεις και θα γίνει τροχαίο ατύχημα. Επομένως, τίποτα δεν είναι περιττό. Ό,τι προβλέπει ο κώδικας και οι κανονισμοί, ό,τι προβλέπει ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας, πρέπει να τηρείται με θρησκευτική ευλάβεια. Που δυστυχώς στη χώρα μας έχουμε πολλά τροχαία ατυχήματα. Αρκεί να σας πω ότι κάθε πρωί που πηγαίνω στο γραφείο, το πρώτο που κοιτάζω είναι τα τροχαία ατυχήματα, τα θανατηφόρα που έγιναν σε όλη την επικράτεια.
και κάθε μέρα έχουμε 2, 3, 4, 5 νεκρούς, μέσω όρο 3,5 νεκρούς το χρόνο. Τη μέρα. Την ημέρα. Το χρόνο είχαμε πέρυσι, το 2011, 1.090 νεκρούς. Τώρα να σας ρωτήσω το πάρουμε για πού ξεκινήσει. Ένα βασικό είναι, το βασικότερο είναι ο άνθρωπος, ο οδηγός. Ένα δεύτερο είναι το αυτοκίνητο. Ένα τρίτο είναι ο δρόμος. Ένα τέταρτο είναι το πλαίσιο. Σε ποια θεωρείτε ότι έχουμε μια επάρκεια ή τη μεγάλη, ή έχουμε έλλειμμα και πρέπει να καλυφθεί? Από τα βασικότερα. Να σας πω, το ατύχημα δεν είναι ένα συμβάν που στερείται τύχης. Έχει γενεσιουργά αίτια και παράγοντες που αν τους βελτιώσουμε, αν τους καλυτερέψουμε, θα ξεφύγουμε τις τύχες. Θα ξαποφύγουμε πλέον την τύχη. Εμείς οι Έλληνες είμαστε ορθόδοξοι, δεν πιστεύουμε στο Κισμέτ. Υπάρχει ορθολογισμός. Αν τους 4 παράγοντες που εμπλέκονται στα τροχαία ατυχήματα τους βελτιώσουμε, τότε θα εξαλείψουμε τα τροχαία ατυχήματα. Ο πρώτος παράγοντας είναι το οδικό περιβάλλον. Στη χώρα μας έχουμε πολλούς δρόμους, αλλά δεν είναι καλοσυντηρημένοι και δεν είναι και συγχωρετικοί. Δηλαδή να γίνει ένα λάθος από τον οδηγό και να το επιτρέπουν, να το συγχωρούν χωρίς να γίνει ατύχημα. Δεν έχουμε δηλαδή στη Θέα σιδερένια εκατέρωθεν του δρόμου, δεν έχουμε μέσα στους δρόμους, δεν έχουμε αναπτύξει ακόμη τους αυτοκινητόδρομους. Κόρινθος, Πάτρα. Γιατί λέτε έχουμε πολλά χιλιόμετρα, γιατί λέτε έχουμε πολλά. Πολλά. Σε σχέση με τη χώρα. Σε σχέση με το μέγεθος της χώρας. Ναι. Πάνω ότι λέμε δεν έχουμε δρόμους, δεν έχουμε ποιοτικούς δρόμους. Δεν έχουμε ποιοτικούς δρόμους. Έχουμε όμως μεγάλο δίκτυο γιατί δεν έχουμε, ας πούμε, σιδηρόδρομο. Έτσι δεν είναι? Και γι' αυτό έχουμε περισσότερο οδικό δίκτυο. Ναι, δεν έχουμε σιδηρόδρομο που θα ήταν σωστό. Θα ήταν σωστό, ο Χαρίλαος Τρικούπης είχε οραματιστεί μια χώρα με το καλύτερο σιδηροδρομικό δίκτυο στον κόσμο και θα ήταν πολύ σημαντικό να έχει αναπτυχθεί ο σιδηρόδρομος και κάποιος που θέλει να ταξιδέψει πάνω από 50 χιλιόμετρα από τον τόπο που μένει να κινείται με το σιδηρόδρομο. Ο σιδηρόδρομος είναι 16 φορές ένα ταξίδι το πιο ασφαλές από ότι είναι ένα γιοταχή. Γιατί βάζετε και το 50 χιλιόμετρα πάνω. Ναι, πιστεύω το αυτοκίνητο πρέπει να κινείται γύρω από το σπίτι, από την κατοικία του ιδιοκτήτη, γύρω στην πόλη του δηλαδή, το ανώτερο μέχρι 50 χιλιόμετρα. Μετά θα ήταν καλό να κινείται με τα μέσα μαζικής μεταφοράς και ενδείκνυται ο σιδηρόδρομος. Αυτό είναι κουλτούρα, είναι ενσωματωμένο η ασφάλεια, η κουλτούρα, όλα, έτσι δεν είναι? Στην Ευρώπη γίνεται αυτό? Στην Ευρώπη τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα στη Γαλλία, αναπτύχθηκε πάρα πολύ ο σιδηρόδρομος και μάλιστα με μεγάλες ταχύτητες. Αλλά και στην Αμερική, μέσα στο τρένο είναι πολιτισμός. Πας ξεκούραστα, πας άνατα, διαβάζεις την εφημερίδα σου. Άρα εκεί πηγαίνει, εκεί έπρεπε να πηγαίνει. Δεν ήταν, κάνουμε πολλά χιλιόμετρα με το αυτοκίνητο. Εμείς ναι, πολλά με τα ιδιωτικά μας οχήματα. Και μπορεί να υπάρχουν και μέσα μαζικής μεταφοράς, τα οποία δυστυχώς πολλές φορές δεν τα προτιμούμε. Ενώ είναι πιο ασφαλή και πιο ξεκούραστα και οικονομικά πιο πρόσφορα. Άρα ναι, λέτε πολλά χιλιόμετρα κάνουμε με το αυτοκίνητο. Με το γιοταχή μπορούσαμε να κάνουμε ή να υπάρχουν τα μέσα μεταφοράς. Ο σιδηρόδρομος, τα λεωφορεία. Άρα, γιατί και λέτε ότι πάνω από 50 να μην χρησιμοποιούνταν το ιδιωτικό αυτοκίνητο για τις μετακινήσεις ιδιαίτερα. Ναι, να χρησιμοποιούνταν ο σιδηρόδρομος. Ναι. Ο πρώτος λοιπόν παράγοντας είναι το οδικό περιβάλλον. Ναι. Αν δηλαδή ο δρόμος έχει όλα τα αξεσουάρ που πρέπει, να έχει φωτισμό καλό το βράδυ, τεχνικό φωτισμό για να βλέπουν οι οδηγοί, να έχει επίσης στη μέση διπλό χώρισμα ή υπερυψωμένη νησίδα ή τσιμέντινο έρισμα, αρκετά ψηλό όμως, τουλάχιστον 70 εκατοστά, ούτως ώστε και να μην θαμπώνει τους απέναντι κινούμενους οδηγούς, αλλά και να μην μπορεί να μπει στο αντίθετο ρεύμα. Τι δεν έχουμε από τα δύο? Δεν έχουμε και τα δύο. Σε πλήρη ανάπτυξη. Και οι μπάρες οι σιδερένιες που υπάρχουν δεν νομίζω ότι είναι πιο ενδείκνυται για τα δίκυκλα, όπου κινούνται δίκυκλα, γιατί είναι επικίνδυνες. Γι' αυτό και τώρα τελευταία προτιμάμε τα τσιμέντινα χωρίσματα. Να σας πω τώρα, αν και θα πούμε μετά για το επαρχιακό δίκτυο και το εθνικό δίκτυο, για τη συχνότητα των ατυχημάτων. Αλλά είναι δυνατόν να υπάρχει κεντρικός άξονας, εθνική οδό, που αναπτύσσουν μεγάλες ταχύτητες και να μην είναι κλειστός ο αυτοκινητόδρομος και να υπάρχει το διάζωμα όλα αυτά? Δηλαδή,
στη μέση ήταν το βασικότερο. Αυτό είναι οικονομικό. Ας πούμε στην Πατρών ήταν. Αν και τώρα βλέπω, είδα στοιχεία ότι έχει πέσει ο αριθμός των ατυχημάτων. Ναι, τα τελευταία 2-3 χρόνια η Εθνική Οδός Αθηνών Κορίνθου. Που το λέγαμε που ήταν Καρμανιόλα. Ιδιαίτερα η Κορίνθου Πατρών. Ναι. Τώρα όμως που έχουν μπει στη μέση και εκατέρωθεν αυτά τα υπερυψωμένα εμπόδια, τα πλαστικά, τους κόνους και όλα αυτά, έχουν βοηθήσει και έχουν μειωθεί αρκετά τα τροχαία ατυχήματα. Έχουμε περίπου 10 θύματα. Ναι, χρόνο. Το χρόνο. Ναι, που είχαμε παλαιότερα πάρα πολλά. Είχαμε πέρυσι το 2011 13 νεκρούς στην Αθηνών Πατρών. Ενώ παλιότερα τα προηγούμενα χρόνια ήταν πάνω από 40-50. Και συντέλεσε αυτό, Ναι, βοήθησε πάρα πολύ. Ναι, για ποιο λόγο μετά τόσα χρόνια πριν δεν είχε γίνει αυτό? Ήταν το κόστος, τι ήτανε? Ή γίνανε λόγω των έργων αυτά μόνο? Αυτά έγιναν λόγω των έργων. Έπρεπε να γίνουν όμως και πριν. Δεν γίνονται αυτοκινητόδρομοι. Οι δρόμοι που έχουν στη μέση χώρισμα, τσιμέντινο, και κατέρωθαν δεξιά-αριστερά πάλι τσιμέντινο και δεν διασταυρώνονται ισόπεδα με άλλους δρόμους, παρά έχουν ανισόπεδους κόμβους, αυτοί λέγονται αυτοκινητόδρομοι. Για να γίνει όμως ένας αυτοκινητόδρομος υπάρχει μεγάλο κόστος. Τώρα είναι σε σχεδιασμό ο αυτοκινητόδρομος Αντιρίου Ιωαννίνων, ο αυτοκινητόδρομος Κορίνθου Πατρών Πύργου Τσακώνας και ο Ε65. Εντάξει. Στην Εθνική Οδό που χρησιμοποιούσαμε τόσα χρόνια, που ήταν κατά η υποδομή που είχε πάρει λίγες βελτιώσεις, ήταν από το 65, δεν θυμάμαι πότε είναι περίπου. Από τη δεκαετία του 60. Το 60. Γιατί δεν μπορούσαν να γίνουν παρεμβάσεις? Το διάζωμα είναι απαραίτητο. Μα έβλεπες ότι. Δεν μπορεί να μπει το διάζωμα, διότι οι συγκοινωνιολόγοι μας λένε ότι αν βάλουμε το διάζωμα δεν θα μπορούν να κάνουν προσπεράσεις, θα είναι πίσω από βαριά οχήματα, μεγάλο μήκος, μεγάλη ουρά οχημάτων, εκνευρίζονται οι οδηγοί. Να περάσω όμως στον αντίθετο για να κάνω προσπέραση. Περνάω στον αντίθετο συνήθως για να κάνω προσπέραση. Ναι. Και δεν ήθελαν, έτσι θα γίνονταν μία ώρα και οι ταχύτητες θα ήταν πολύ πιο μικρές. Και διαμαρτύρονταν οι οδηγοί και γενικά οι συγκοινωνιολόγοι μας έλεγαν να τους αφήνουμε να μην μπαίνουν στη μέση του δρόμου αυτά τα τσιμέντινα, τα χωρίσματα. Παρόλα αυτά όμως, είχε φοβερή μεγάλη επίπτωση. Καλά. Τώρα φέραμε αυτό λοιπόν. Για πάμε το επόμενο, εκτός από το δικό περιβάλλον. Το δεύτερο είναι το όχημα. Δηλαδή τι συντήρηση, τι ποιότητα έχει το όχημα, αν έχει συστήματα ενεργητικής ασφάλειας σωστά, ούτως ώστε να μην γίνει το τροχαίο ατύχημα, αν έχει καλή ανάρτηση, αν έχει καλό φωτισμό, αν έχει καλά φρένα, ούτως ώστε δηλαδή όλα τα συστήματα αυτά τα ηλεκτρονικά, τα σύγχρονα, τα ABS κλπ, που να μην γίνουν το ατύχημα. Σε αυτό καλό δίχτυ είχαμε, γιατί φέραμε ακριβά αυτοκίνητα. Πιστεύω και καλά. Ναι. Και επίσης είναι τα συστήματα παθητικής ασφάλειας. Δηλαδή, αν γίνει το τροχαίο ατύχημα, να γίνει με όσο το δυνατόν λιγότερες συνέπειες για τους επιβάτες. Να σας ρωτήσω σε αυτό το κομμάτι. Θα μου πείτε μετά με την κρίση, μήπως τον καταλείπουμε λίγο τη συντήρηση του αυτοκινήτου και έχετε παρατηρήσει τέτοια πράγματα? Να είναι η αιτία. Δεν έχω στατιστικά στοιχεία, αν αφήνουμε συντήρητα. Σαν κλίμα, πώς το βλέπετε? Και είναι και λίγος ο καιρός. Αλλά επιδρά, δεν επιδρά? Επιδρά, πιστεύω. Πιστεύω επιδρά αρνητικά. Αλλά τουλάχιστον τα προηγούμενα χρόνια ο κόσμος ίσα-ίσα που το αυτοκίνητο το πρόσεχε πάντα. Έτσι. Δεν έπαιρνε ένα καινούργιο και ένα καλό. Σε γενικές γραμμές, ναι. Τα συστήματα παθητικής ασφάλειας είναι πολύ σημαντικά, διότι όταν οδηγείς και κάνεις πολλά χιλιόμετρα και μάλιστα σε ένα τέτοιο δύσκολο δρόμο που είναι εδώ στην περιοχή μας, κάποια στιγμή θα εμπλακείς σε ένα τροχαίο ατύχημα. Είναι σημαντικό να φοράς τη ζώνη ασφαλείας, είναι σημαντικό να φοράς το κράνος, γιατί στηρίζεσαι πάνω σε δύο ρόδες. Κάποια στιγμή ή εσύ θα κάνεις κάποιο σφάλμα σαν δικυκλιστής, ή κάποιος άλλος θα σου παραβιάσει την προτεραιότητα, ή θα υπάρξει στην άσφαλτο λάδια, νερό, οτιδήποτε και θα πέσει το δίκυκλο. Τι απομένει να σε προστατέψει? Το κράνος ασφαλείας. Άρα είναι πολύ σημαντικό όλα αυτά τα συστήματα να τα χρησιμοποιούμε. Τη ζώνη ασφαλείας, τον αερόσακο. Τώρα τα σύγχρονα αυτοκίνητα έχουν αερόσακο. Αν λοιπόν δεν φοράς τη ζώνη, θα βγει ο αερόσακος με μεγάλη πίεση, με μεγάλη δύναμη και θα σε σκοτώσει ο αερόσακος. Ή είναι δυνατόν να έχουμε παιδιά
που είναι στο μπροστινό κάθισμα μωρά με την πλάτη γυρισμένη προς τα πίσω και να μην απενεργοποιούμε τον αερόσακο. Δηλαδή τα καινούργια αυτοκίνητα έχουν καινούργια συστήματα, αλλά πρέπει να τα σεβόμαστε και να εφαρμόζουμε ακριβώς ό,τι πρέπει. Δίνουμε προσοχή στο αυτοκίνητο, δίνουμε λίγο. Το έχουμε πιο κοντά μας, έτσι δεν είναι, το ελέγχουμε εμείς, από ότι το δρόμο. Ναι, πιστεύω ότι οι νέοι στην τυπτική τους πλειοψηφία και τα γνωρίζουν τα συστήματα αυτά και έρχονται σε καλύτερη εξοικείωση μαζί τους. Το τρίτο κομμάτι. Το τρίτο κομμάτι είναι ο χρήστης. Δηλαδή, το βασικότερο. Ναι, το βασικότερο. Όταν λέμε χρήστης εννοούμε τον οδηγό, τον επιβάτη και τον πεζό. Με κυρίαρχο τον οδηγό. Εδώ υπάρχει μία αντιστοιχία ταυτόχρονης ανάπτυξης των οχημάτων και του χρήστη. Δηλαδή, ενώ τα αυτοκίνητα τα τελευταία χρόνια, οι αυτοκινητοβιομηχανίες έχουν κάνει άλματα και βγάζουν αυτοκίνητα τα οποία έχουν μόνο σικαλί, έχουν τεράστιες επιδόσεις, δυστυχώς δεν έχει αυτό συνοδευτεί και με μεγάλη εκπαίδευση των χρηστών. Με αποτέλεσμα, ιδιαίτερα σε μεγάλες ηλικίες άνθρωποι, να μην τα χρησιμοποιούν σωστά, να μην κάνουν ορθολογική χρήση και να έχουμε αρκετά τροχαία ατυχήματα. Γιατί το όχημα, εφόσον αναπτύσσει μεγάλες ταχύτητες, θέλει και έναν οδηγό δεξιοτέχνη, έναν οδηγό που να γνωρίζει πρώτα και στη συνέχεια να τα εφαρμόζει όλα αυτά που ξέρει. Ο πεζός επίσης... Για να μείνουμε λίγο στον οδηγό. Σαν οδηγό τι έχουμε, σαν συμπεριφορά, σαν γνώση, σαν επάρκεια, σαν νοοτροπία, σαν παιδεία, σε σχέση τύπου. Ναι. Ο Έλληνας οδηγός δυστυχώς δεν ξεφεύγει από το μεσογειακό κλίμα και το ταπεραμέντο. Ναι. Είναι οξύθυμος, πολλές φορές είναι αγενής, οδηγεί επιθετικά, ανάβει συχνά τα φώτα στον προηγούμενο. Αυτό είναι ένδειξη ότι δεν οδηγούμε ήρεμα. Πολλές φορές κορνάρουμε. Βιαζόμαστε να κάνουμε περισσότερα πράγματα, κάπου πάμε με ορμή. Ο Έλληνας δυστυχώς θέλει να φεύγει συνεχώς και να τρέχει, χωρίς να λαμβάνει υπόψη του ότι υπάρχουν κι άλλοι χρήστες του δρόμου, υπάρχουν κι άλλα αυτοκίνητα που έχουν και αυτό το δικαίωμα να κινούνται και να μοιραζόμαστε το δρόμο. Και όχι να νομίζουμε ότι όλος ο δρόμος μας ανήκει. Μας χαρακτηρίζει και ο τρόπος που κινούμαστε στην κοινωνία εκτός δρόμων, στις συμπεριφορές μας. Έτσι, ναι, εκεί στο τιμόνι όμως βγαίνει όλος ο εσωτερικός κόσμος και υπάρχει μια έκφραση road rage. Δηλαδή ότι γενικά και ένας ήρεμος άνθρωπος, αν είναι σε ένα δρόμο και υπάρχει μποτιλιάρισμα, υπάρχει κίνηση μεγάλη, υπάρχουν καθυστερήσεις, υπάρχουν φανάρια, βγαίνει εύκολα η νευρικότητα. Εδώ εμείς οι Έλληνες αυτό το έχουμε λίγο παραπάνω. Πού μερικοί που είμαστε εκτός αυτού, πολλές φορές δηλαδή. Ναι, λίγο παραπάνω από ό,τι το έχουν οι άλλοι Ευρωπαίοι. Σε αυτό το κόμμα. Στην Ευρώπη υπάρχει και η μέρα, στα μέσα του Μαρτίου, η μέρα ευγένειας στον δρόμο. Να είμαστε δηλαδή πιο φιλικοί, πιο συνεργάσιμοι, πιο συνετοί. Οι επαγγελματίες πώς είναι οδηγοί? Σε γενικές γραμμές είναι σωστοί, είναι καλοί επαγγελματίες και επειδή είναι πολλές ώρες στον δρόμο, προσέχουν και χρησιμοποιούν το δρόμο και το όχημα συνετά. Και προσέχουν το όχημα και γενικά. Και απαιτούμε κι εμείς να έχουν καλύτερη. Γενικά, στον επαγγελματία έχουμε καλύτερη διαφοροποίηση δηλαδή από τον οδηγό γενικά. Γενικά οι επαγγελματίες είναι πιο συνετοί. Αποδίδουν στη λέξη τη σημασία του επαγγελματίας. Ναι. Γενικά, στους επαγγελματίες υπάρχει στον οδηγό του λεωφορείου, στον οδηγό του ταξί, υπάρχουν η διαδικασία ελέγχου του ποιος είναι. Δηλαδή, εδώ με ελέγχει κατά ένα βάση. Μπορεί να έχω τα θέματά μου, να πιλωτάρω μια εκπομπή. Αλλά θα ελεγχθώ. Κάπως θα ελεγχθώ από την ιδιοκτησία, λίγο από το ραδιοτηλεοπτικό, από 2-3 ή από την κοινωνία μετά. Ο οδηγός, υπάρχει μια διαδικασία ελέγχου. Γιατί θα μεταφέρει κι άλλο κόσμο, δεν θα μεταφέρει μόνο τον εαυτό του. Ελέγχονται. Υπάρχει νομοθεσία και οι υπηρεσίες τροχέας τους ελέγχουν και μάλιστα σε μερικές περιπτώσεις είναι για τους επαγγελματίες πιο αυστηρή προβλέπεται η νομοθεσία και εφαρμόζεται κανονικά. Αλλά σας λέω ότι παρατηρώ δηλαδή ότι τα λεωφορεία, τα μεγάλα κλπ. Έχουν πιο συνετή συμπεριφορά οι οδηγοί. Προσέχουν πιο πολύ, έχουν εμπειρία. Στο ταξί πώς είναι τα πράγματα στο ταξί? Είναι λίγο πιο ελεύθερα? Στο ταξί
Και αυτοί πιστεύω ότι είναι καλοί επαγγελματίες στην συντριπτική τους πλειοψηφία. Η συντριπτική πλειοψηφία είναι σωστή. Καλά, τους καλούς δεν μπορεί να πεις τίποτα. Πραγματικά οι καλούς. Ελάχιστες είναι οι περιπτώσεις αυτές που δεν λειτουργούν νομιμότυπα. Ωραία. Γίνεται η διαδικασία πάντως, υπάρχει μια διαδικασία αξιολόγησης σε αυτούς. Κανονικά, ό,τι ισχύει, ό,τι προβλέπεται από τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας και την νομοθεσία περί αυτοκινήτου, την εφαρμόζουμε κανονικά και για αυτούς. Ναι. Και για το αν η διαδικασία που αποδίδεται το τίτλο του επαγγελματία. Η αδειοδότηση ότι είναι επαγγελματία, ότι μπορούν. Βεβαίως. Για τους ταξιτζίδες, παραδείγματος χάρη, χρειάζεται μια ειδική άδεια. Λοιπόν, επιπλέον για να οδηγήσουν το ταξί. Πάντα κοιτάζουμε. Ωραία. Πήραμε τους τρεις παραμέτρους. Αυτοί είναι οι τρεις βασικοί που μου είπατε. Αυτοί είναι οι τρεις βασικοί. Και σε αυτούς εργάζεστε απάνω περισσότερο. Ναι. Εντάξει, στο οδικό δίκτυο είναι και συναρμόδιες υπηρεσίες. Στα υπόλοιπα. Εμείς και στο οδικό δίκτυο, όταν διαπιστώνουμε προβλήματα, δηλαδή διαπιστώσουμε ότι ο δρόμος έχει κάποια λακκούβα, ότι κάποια σήμανση έχει φθαρεί, έχει καταστραφεί, έχει χρωματιστεί από κάποιον, έχει μπουγιά, ή υπάρχουν φυλλώματα από δέντρα και δεν φαίνεται το φανάρι, ή εν πάση περιπτώσει έχει από το χρόνο ξεθοριάσει μια πινακίδα, τότε στέλνουμε ένα τηλετυπικό σήμα στην αρμόδια υπηρεσία που είναι για τη συντήρηση του δρόμου και λέμε επεμβείτε, ή αυτό θα είναι στο Δήμο, στην τεχνική υπηρεσία του Δήμου, ή θα είναι στην περιφέρεια. Και το ελέγχετε αν έγινε μετά, το ελέγχετε. Βεβαίως, μετά κοιτάμε αποκαταστάθηκε η ζημιά. Βοηθάμε δηλαδή και σε αυτό. Και στο θέμα των αυτοκινήτων πάλι δίνουμε μεγάλη σημασία. Κοιτάμε να δούμε αν έχουν περάσει κταίο, αν λειτουργούν τα flash, τα stop, αν γενικά δηλαδή το όχημα είναι σε καλή κατάσταση. Εξετάζεται. Τα εξετάζουμε βεβαίως. Και τρίτη περίπτωση το οδηγό, με τα αλκοτέστ, με όλα αυτά, έτσι, ναι. Ναι, που αλκοτέστ, επειδή το αναφέρατε, έχω να σας πω ότι πέρυσι έγιναν 1.800.000 έλεγχοι στο αλκοτέστ. Και δυστυχώς βρέθηκαν να έχουν κάνει χρήση αλκοόλ 34.000. Είναι ένα νούμερο αρκετό. Είναι μεγάλο. Λέτε. Ναι, είναι περίπου 2%. Ναι. Η Ελλάδα είναι αρκετό. Πολύ είναι. Πολύ είναι, εντάξει. Ναι. Είμαι της άποψης όταν έρχονται γιορτές, όταν είναι γιορτές, όταν έχουμε κάποια άλλη γιορτή, να διασκεδάσουμε, να γλεντήσουμε. 34 ποτά εκτός αυτού. Αλλά ένας όμως, αυτός που θα οδηγήσει, δεν πρέπει να κάνει χρήση καθόλου. Γιατί ο νόμος επιτρέπει μέχρι το 0,24. Εγώ πιστεύω όμως και 0,23 και 22 να δείξει το μηχάνημα. Ναι, μεν είναι επιτρεπτό, αλλά έχουν μειωθεί τα αντανακλαστικά σου. Και αν συμβεί κατά την οδήγηση ένα ξαφνικό πέταγμα ενός παιδιού μες στον δρόμο ή κάτι άλλο φνηδιαστικό συμβεί, δεν θα το αντιληφθείς έγκαιρα και τα αντανακλαστικά σου... Γενικά δεν είμαστε συγκεντρωμένοι στην οδήγηση. Όταν είσαι υπό την επίρρεια και η συγκέντρωση είναι μικρότερη, αλλά και τα αντανακλαστικά είναι πιο αργά, πιο καθυστερημένα. Άρα πιστεύω ότι δεν πρέπει να πίνουμε καθόλου όταν πρόκειται να οδηγήσουμε. Ωραία, κρατήσαμε αυτό που λέτε για τους Δήμους, για τις υπηρεσίες τις κρατικές, όπως είναι οι περιφέρειες Δήμους, που παρεμβαίνετε όταν δείτε το δίκτυο ότι παρουσιάζει, ότι δεν είναι στα διάφοροι. Δεν μπορεί να είναι η τροχιά διάφορα, έτσι δεν είναι, βλέποντας ότι υπάρχουν λακκούβες, ότι είναι κακοσυντηρησμένο, δεν είναι φωτισμένο, δεν υπάρχει σήμανση. Αυτό είναι βασικό. Άλλωστε, εσείς το ελέγχετε πάνω απ' όλα, έτσι δεν είναι? Βασική υπηρεσία γιατί είστε στον δρόμο. Ναι. Βασική. Και μετά ένας οδηγός πρέπει να το πει. Θα πρέπει εκτός από τις υπηρεσίες τροχέας και τις αρμόδιες... Γενικά διαμαρτύρονται οι οδηγοί όταν περνάνε ένα κακοφτιάγμα, έναν κακοσυντηρημένο δρόμο. Διαμαρτύρονται να πάρουν τροχιά να πούν τι πέρασε από εκεί, αυτό το. Πολλές φορές οι οδηγοί ενημερώνουν, αλλά νομίζω ότι όλοι οι πολίτες όταν βλέπουν ένα πρόβλημα, παραδείγματος χάρη σε ένα φανάρι, κάει και η λάμπα, δεν λειτουργεί το φανάρι, έχει υποστεί κάποια ζημιά ή κάποια φθορά ή ο δρόμος λόγω κάποιου προβλήματος, νεροποντής, πλημμύρας, υπάρχει κάποιο εμπόδιο μέσα. Νομίζω νερό, ρέουν νερά, πολλές φορές χαλάνε τα φρεάτια της ΕΙΔΑΠ και καταστρέφουν το οδόστρωμα. Και βλέπω ότι δεν ενημερώνουν αμέσως
την αρμόδια υπηρεσία για να την αποκαταστήσει. Είναι πολύ σημαντικό πρόβλημα στην Ελλάδα το θέμα των νερών που χύνονται στους δρόμους και φθύρεται το οδόστρωμα πολύ γρήγορα. Πιστεύω και όλοι οι πολίτες είναι καλό και πρέπει να ενημερώνουν με ένα τηλέφωνο την αρμόδια υπηρεσία ή την τροχέα ή την αρμόδια τεχνική υπηρεσία που είναι υπεύθυνη για γενικά λέτε να μην είμαστε αδιάφοροι πλέον για οτιδήποτε συμβαίνει στον δρόμο, γιατί δεν έχουμε την πολυτέλεια και δεν έχουμε τα χρήματα να τα συντηρούμε κυρίως. Ναι, μην πιστεύουμε... Εδώ δεν τους φτιάχναμε όταν είχαμε λεφτά. Ναι. Έτσι είναι, ως χώρα. Και είναι σημαντικό το προλαμβάνει παρά το. Σωστά, η διόρθωση. Σε όλα τα πράγματα. Σε όλα τα. Δυστυχώς. Και η αναβλητικότητα είναι βασικός παράγοντας που έχουμε. Να σας πω, τροχαία ατυχήματα. Παίρνουμε μια χρονιά, το 2011. Το 2011 είχαμε 2.000. Το 2011, συγγνώμη, είχαμε 1.090 νεκρούς. Είναι αρκετό το νούμερο. Όμως θέλω να πω ότι από το 1896 που ήρθε το πρώτο αυτοκίνητο στην Ελλάδα, κάθε χρόνο είχαμε και αυξανόμενα τροχαία ατυχήματα. Συγκεκριμένα το πρώτο θανατηφόρο έγινε το 1907. Παρασύρθηκε στις στήλες του Ολυμπίου Διός μία πεζή, βαμβακά βασιλική, και τότε η εφημερίδα Ακρόπολης έγραφε στην πρώτη σελίδα με τίτλο πηχαίο «Τα ατυχήματα στη χώρα». Συνέβη το πρώτο ατύχημα, τα αυτοκίνητα στη χώρα είναι 7, σκεφτείτε να γίνουν 77. Και πού να ξέρει ο αρθρογράφος ότι μέσα στα 7 έγινε ένα θανατηφόρο. Πού να ξέρει ότι μέσα σε 100 χρόνια θα γίνουν 7,5 εκατομμύρια οχήματα που είναι σήμερα στην Ελλάδα. Ναι. Είναι μεγάλος ο στόλος. Κινούνται πολλά αυτοκίνητα. Και, πόσο έπρεπε η λογική της οικονομίας, της κοινωνίας, των αριθμών των ανθρώπων? Αυτό είναι συνάρτηση με την κουλτούρα, είναι συνάρτηση με την οικονομία. Είναι. Ναι, με την οικονομία. Με τα μέσα μεταφοράς. Ναι, είναι συνάρτηση με τα μαζικά μέσα μεταφοράς. Δεν μπορώ να πω συγκεκριμένα. Σαν μέγεθος τι, γιατί η στατιστική τι λέει? Σαν μέγεθος είναι μεγάλο. Είμαστε πάει και σε αυτό κάτι περισσότερο. Ναι, πολλά οχήματα, πολλά. Θέλω να πω ότι μέχρι το 1998 κάθε χρόνο τα ατυχήματα στη χώρα αυξάνονταν και φτάσαμε τη χρονιά ρεκόρ το 1998 να έχουμε 2.180 νεκρούς, με αποτέλεσμα να γίνει ένας μεγάλος προβληματισμός και τότε η πολιτεία να κάνει το πρώτο στρατηγικό σχέδιο, το περίφημο καθοδόν 2005, και που όλα τα συναρμόδια υπουργεία, δηλαδή του Υπουργείου τότε Δημοσίας Τάξεως, του Υπουργείου Μεταφορών, του Υπουργείου Υγείας, Οικονομίας και Παιδείας, κάνανε συλλογική δουλειά, κάνανε το πρώτο στρατηγικό σχέδιο και στη συνέχεια το δεύτερο 2005-2010 και φτάσαμε το έτος 2010 να έχουμε 1.280 νεκρούς. Δηλαδή τους μειώσαμε μέσα σε μια δεκαετία κατά 900 περίπου κάτω. Με ποια βασικά όπλα? Θα σας πω, και το 2011 τους μειώσαμε στους 1.090, δηλαδή 1.050 νεκρούς λιγότερους. Το 50% περίπου. Το 50%. Και υπάρχει ο στόχος, δηλαδή πέρυσι, το 2011, είχαμε βάλει σαν στόχο το 2011 να τους μειώσουμε κατά 100, τους νεκρούς τουλάχιστον από τα ατυχήματα. Και ευτυχώς πιάσαμε το στόχο και είχαμε 190 λιγότερους. Βέβαια, επιθυμία της πολιτείας και της τροχέας και όλες οι προσπάθειες που γίνονται είναι να μην έχουμε κανένα θανατηφόρο ατύχημα. Όμως αυτό δεν είναι δουλειά μόνο των αρχών και των υπηρεσιών, είναι και του χρήστη που είπαμε, δηλαδή του οδηγού, του πεζού και του επιβάτη. Θα πρέπει και αυτοί να συμβάλλουν και να βοηθούν να εφαρμόζουν τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, να κινούνται με σύνεση, με προσοχή, ώστε να πετύχουμε να έχουμε κανένα τροχαίο ατύχημα στη χώρα. Αυτό όμως δεν είναι ρεαλιστικό, ο στόχος αυτός. Θέλω να πω ότι τώρα έχουμε βάλει ένα στόχο μαζί με την Ευρωπαϊκή... Δεν μου είπατε την αναχέτηση πώς γίνεται. Η αναχέτηση γίνεται ως εξής. Μέχρι πρότινος η αστυνόμευση, δηλαδή μέχρι πριν μία δεκαετία, ήταν θέμα του κάθε διοικητή, του υπεύθυνου. Από το 2000 όμως, που έγινε ο πρώτος στρατηγικός σχεδιασμός, υπήρξε μία συλλογική προσπάθεια όλων των υπηρεσιών που σας ανέφερα, τα 6 υπουργεία δηλαδή, και βάλαμε στόχο κάθε χρόνο να μειώνουμε το πιο δραστικό ποιο είναι?
Το πιο δραστικό. Το πιο δραστικό είναι, από πλευράς αστυνομίας, είναι ότι αυξήσαμε κατά πολύ τους ελέγχους. Ιδιαίτερα στα αλκοτέστ δεν υπήρχαν μέχρι τότε αλκοόμετρα, ήταν ελάχιστα. Αυξήσαμε πολύ τους ελέγχους των επικίνδυνων παραβάσεων, δηλαδή κίνηση στο αντίθετο ρεύμα, έλεγχο για τα κράνη, έλεγχο για τη ζώνη ασφαλείας, έλεγχο για το αντίθετο ρεύμα, γιατί όταν κάποιος μπαίνει στο αντίθετο ρεύμα, μπαίνει σε ξένο οικόπεδο και πρέπει να είναι όσο το δυνατόν λιγότερο φιδωλός στο να κάνει αυτό. Δηλαδή η διπλή διαχωριστική γραμμή που είναι στο δρόμο χωρίζει τη ζωή από το θάνατο. Η τροχέα δηλαδή είχε περισσότερους ελέγχους και πιο αποδοτικούς, πιο στοχευμένους. Και συγκεκριμένα τι κάναμε? Τώρα χαρτογράφουμε πλέον όλα τα ατυχήματα, δηλαδή σε ποια σημεία γίνονται ιδιαίτερα τα θανατηφόρα και τα σοβαρά, τα γράφουμε επίσης ποιες ώρες έγιναν, ποιες μέρες έγιναν, ποια είναι τα αίτια που προκάλεσαν το τροχαίο ατύχημα. Γίνεται δηλαδή στατιστικά πολύ καλή δουλειά. Έχει δημιουργηθεί ένα τμήμα στη διεύθυνσή μας όπου προείσταμε στο αρχηγείο, αναλύει όλα αυτά τα στοιχεία. Και τι κάνουμε? Είμαστε εκεί τώρα πλέον σαν τροχέα, φυλάμε και προσπαθούμε να είμαστε παρόντες. Εντοπίζετε το μεγαλύτερο θέμα, την παθογένεια. Λέτε, ναι, είναι αυτό το σημείο, είναι αυτό το δίκτυο, αυτές οι ώρες, είναι αυτές οι συμπεριφορές. Αυτές οι συμπεριφορές, ναι, προσπαθούμε να είμαστε εκεί, να άρουμε αυτά τα αίτια που προκάλεσαν, ναι, το ατύχημα, και έτσι πιστεύω ότι μειώσαμε κατά πολύ το... Από αυτά που βάζετε εδώ ως αιτίες πρόκλησης θανατηφόρων, βάζετε σχετίζονται με οδική συμπεριφορά, κίνηση αντίθετο ρεύμα, υπερβολική ταχύτητα, απόσπαση προσοχής, παραβίαση προτεραιότητας, οδήγηση χωρίς σύνεση, αντικανονικό προσπέρασμα. Ποιο που παίρνει μεγαλύτερη ή παίρνουν όλα ψαλίδισμα? Η κίνηση στο αντίθετο ρεύμα οδηγεί ευθέως σε θανατηφόρο ατύχημα. Το βασικό, το θανατηφόρο. Είναι πάρα πολύ βασική και πολύ μεγάλη παράβαση. Επίσης, όπως βλέπετε εδώ, είναι η υπερβολική ταχύτητα. Μεγάλο ποσοστό, και η υπερβολική ταχύτητα πρώτον προκαλεί πολλές φορές τροχαίο ατύχημα και δεύτερον μεγαλώνει, επιτείνει τις συνέπειες. Συνήθως το θανατηφόρο είναι αυτό που λέμε αντίθετο ρεύμα όμως. Αντίθετο ρεύμα, ναι. Και πάλι πολύ σημαντικό είναι αίτια που σχετίζονται με την οδική συμπεριφορά εδώ του οδηγού. Πολύ μεγάλο. Είναι κάπως γενικό. Ναι, γιατί εδώ είναι και το κινητό, είναι και οι παρασύρσεις, είναι δηλαδή κάτι πιο γενικό. Ναι, αλλά και είναι και μέσα, δεν είναι μέσα η κίνηση υπερβολική σε αυτό? Όχι. Όχι, δεν είναι. Όχι. Γιατί αυτά είναι εξειδικευμένα. Γι' αυτό την τονίζουμε. Την κίνηση στο αντίθετο ρεύμα και την υπερβολική ταχύτητα έχουν δική τους στήλη και την αναφέρουμε πάντα. Πάντως εκεί που κάνουμε την ανάλυση στα 1100, ναι, ανατηφόρα, βλέπω ότι είναι μεγάλο και οι παρασύρσεις πεζών, 204. Δυστυχώς είναι πολύ μεγάλος ο αριθμός και θέλω να πω στους οδηγούς αλλά και στους πεζούς, όταν κινούνται, οι ώρες που γίνονται οι παρασύρσεις πεζών είναι το σούρουπο και είναι και το πρωί. Δηλαδή όταν ο οφθαλμός του οδηγού πρέπει να... Δεν έχει ανοίξει καλά το πρωί και το βράδυ πρέπει να προσαρμόσει το μάτι, και αν δεν έχει φωτισμό, στο φως, και αν έχουμε και έλλειψη τεχνικού φωτισμού και ο πεζός φοράει ρούχα σκούρα, τότε δυστυχώς έχουμε πολλές παρασύρσεις πεζών. Αυτές είναι οι δύο ώρες που τους πεζούς... Είναι μεγάλο, βλέπω ότι είναι μεγάλο το ποστό. Είναι μεγάλο. Είναι 20%. Ναι, είναι μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Στα θανατηφόρα τροχαία, η παρασύρση. Ναι. Μετά μεγάλο είναι οι συγκρούσεις και εκτροπές, τα λέμε. Εκτροπές, και θέλω να πω ότι είναι και μεγάλη η συμμετοχή των δικύκλων στα θανατηφόρα τροχαία ατυχήματα. Δηλαδή οι ευπαθείς ομάδες είναι... Δεν το έχετε εδώ, το έχετε εδώ? Δεν το έχω μαζί μου. Περίπου? Είναι μεγάλο. 1 στα 2 είναι από δίκυκλο? Είναι περίπου το 60% είναι πεζοί και δικυκλιστές των θυμάτων. Αυτό σημαίνει ότι οι ευπαθείς ομάδες... Στα 1000, δηλαδή τα 600 είναι πεζοί και δικυκλιστές. Περίπου. Ναι. Είναι μεγάλο το νούμερο. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό οι οδηγοί των οχημάτων, των βαρέων και των γιοταχή να προσέχουν τα ποδήλατα, τα μοτοποδήλατα, τις μοτοσικλέτες, και να προσέχουν και τους πεζούς, γιατί αυτοί είναι πιο ευαίσθητοι. Λίγο περισσότερο συμβαίνει το βράδυ. Ναι, κάτι... 12 με 7 το πρωί, έτσι, τη νύχτα. Ναι. Έχουμε 242, τα 198 γίνανε απογευματινές και πάλι περίπου ο ίδιος αριθμός 198 γίνανε τις βραδινές ώρες. Τις βραδινές. Οι πρωινές?
Δεν έχουμε εκεί μεγάλο αριθμό. Δεν έχουμε. Γι' αυτό και δεν τον έχω μαζί μου. Πάντως θέλω να προσέχω. Δεν έχει, γιατί βλέπω. Ναι, δεν έχει μεγάλο νούμερο. Θα πρέπει όμως να προσέχουν πολύ οι οδηγοί το Σάββατο, την Κυριακή και την Παρασκευή, που είναι το τριήμερα που έχουμε με αύξηση. Παίρνετε το δύσκολο κομμάτι το πρωί την ενημέρωση, βλέπετε ότι εκεί είναι οι περισσότερες μέρες που παίρνετε. Εκεί είναι, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Έχουμε πολλά τροχαία ατυχήματα και δυστυχώς τώρα τελευταία τα τροχαία ατυχήματα, εκεί παλιότερα που ήταν στους εθνικούς δρόμους, τώρα τα θανατηφόρα έχουν μεταφερθεί. Γιατί τώρα αυτό? Γιατί έγινε η Εγνατία Οδός, ολοκληρώθηκε σχεδόν Άρα έπαιξε ρόλο και στη μείωση των θανατηφόρων και τα μεγάλα οδικά αυτοκίνητα. Βεβαίως, έπαιξε ρόλο, ναι. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό που οι δρόμοι γίνονται με στάνταρ ασφαλείας μεγαλύτερα, καλύτερα. Και έχουμε εδώ το 60 περίπου να είναι σε επαρχιακή οδό. Το 60 περίπου όχι το 60, είναι το 42% σε επαρχιακή. Σε σχέση με την κατοικημένη εννοώ. Ναι. Και σε κατοικημένη είναι το 30 και το 32 περίπου. Πάλι πολύ μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Άρα όχι που λένε ότι η εθνική οδός είναι το δύσκολο κομμάτι, γιατί τα υπόλοιπα στους μεγάλους άξονες βλέπω ότι τα υπόλοιπα είναι περίπου 10%. Είναι πολύ μικρά. Ναι. Δηλαδή να σκεφτείτε ότι στην Αθηνών Πατρών έχουμε 13, Αθηνών Θεσσαλονίκης μόνο 23 νεκρούς. Επί ένα χρόνο. Στην Εγνατία που είναι 700 τόσα χιλιόμετρα έχουμε μόνο 29 νεκρούς. Ναι. Τώρα το δύσκολο, ποιο είναι το πιο ανησυχητικό που έπρεπε να παίρνει διόρθωση? Επαρχιακή οδό. Επαρχιακή οδό να προσέχουν πολύ και σε κατοικημένες περιοχές να μην παραβιάζουν το βράδυ τα φανάρια. Ναι. Έχουμε το βράδυ ατυχήματα θανατηφόρα μέσα στις πόλεις, γιατί παραβιάζουν τον ερυθρό σηματοδότη. Κατοικημένη είναι κυρίως παραβίαση. Η παραβίαση, ναι. Παραβίαση. Αυτή είναι για την κατοικημένη περιοχή, μέσα σε μια πόλη και τέτοια. Ναι, και επαρχιακή τι είναι το φαινόμενο? Επαρχιακό είναι το δευτερεύον οδικό δίκτυο. Ναι, όχι, ποια είναι συνήθως ποιο είδος θανατηφόρα? Συνήθως είναι εκτροπές, βγαίνουν μόνοι τους έξω, μιλάνε στο κινητό και έχουμε εκτροπές πολλές και μετά συγκρούσεις. Ωραία. Να πούμε και τα ξέρω και συνοψίζοντας λοιπόν. Ναι, συνοψίζοντας θα υπάρχει το κοινωνικό μέρος. Ναι, θα ήθελα να πω ότι στη χώρα μας κοστίζουν περίπου τα θανατηφόρα τροχαία ατυχήματα 5 με 6 δισεκατομμύρια ευρώ είναι το κόστος. Αλλά το σημαντικό είναι το κοινωνικό κόστος. 5 με 6 λέτε τι είναι μέσα? Δις είναι μνημόνιο. Κάναμε όπως είπαμε προηγουμένως τόσες γέφυρες, ρίο αντίριο. Σημαντικό είναι να οδηγούμε σήμερα βάσει των αρχών του eco-driving. Να οδηγούμε δηλαδή οικονομικά, συνετά, προσεκτικά και έξυπνα. Να αλλάζουμε ταχύτητα, οι οδηγοί να αλλάζουν ταχύτητα στις 2 με 2.500 στροφές, να οδηγούν με σταθερή ταχύτητα, όχι γκάζι πολύ, φρένο πολύ, γιατί στις 4.000 στροφές ένα όχημα όταν κινείται, ένα γιοταχή, ρυπαίνει το περιβάλλον όσο ρυπαίνουν 10-15 οχήματα όλα μαζί που κινούνται στις 2.000 στροφές. Θα λέτε κάπως αυτό πέρα πηγαίνουμε με κάποια λογική ταχύτητα και όχι με εναλλαγές πολλές. Γκάζι πολύ, φρένο. Με αποτέλεσμα όταν φρενάρεις το όχημα χάνεις την κινητική ενέργεια που είχες αναπτύξει. Οπότε πρέπει τώρα να καταναλώσεις πολύ καύσιμο, να πατήσεις πολύ γκάζι δηλαδή, πολύ καύσιμο, άρα οδήγηση με μεγάλο κόστος και επικίνδυνη. Και 5 δις λέτε την απώλεια. Είναι οι αποζημιώσεις, είναι οι φθορές που γίνονται, γιατί καταστρέφονται χιλιόμετρα μπάρες την ημέρα από τις συγκρούσεις. Είναι οι αποκαταστάσεις των φθορών, είναι οι αποζημιώσεις, είναι οι συντηρήσεις των ανθρώπων αυτών, συντάξεις κλπ. Που τραυματίζονται και μένουν ισόβια ανάπηροι. Μετά που πας όλα τα άλλα, διαλύεται μια επιχείρηση, διαλύεται μια οικογένεια, χάνεται ένας άνθρωπος. Έχουμε δυστυχώς δυσάρεστες συνέπειες. Και μετά και ο πολυτραυματίας είναι δύσκολο μετά. Πολύ δύσκολο, γιατί θέλει έναν άνθρωπο ισόβια να τον υπηρετεί, να τον συντηρεί. Προσοχή και έννοια μεγαλύτερη, έτσι. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν μπορούμε να το μηδενίσουμε, γιατί η δραστηριότητα δημιουργεί τέτοια πράγματα. Και στη Σουηδία, που είναι το πιο ανεπτυγμένο κράτος οδικά, μιλάνε για zero vision, αλλά μιλάνε για 400 νεκρούς το 2020. Εμείς εδώ στη χώρα μας έχουμε ακολουθήσει την Ευρωπαϊκή Ένωση, που συνέταξε τώρα πρόσφατα ένα στρατηγικό σχέδιο 2011-2020, όπου λέει να μειώσουμε
τα ατυχήματα, τα θανατηφόρα, κατά 50% το 2020 έναντι του 10. Ναι. Το 2010 είχαμε 1.281 νεκρούς, άρα το 2020 να έχουμε τουλάχιστον, να τους έχουμε μειώσει στους 640. Ρεαλιστικά. Ότι αυτό συνεπάγεται για τον πολυτραυματία, ναι. Μετά για τον τραυματισμό, γιατί γενικότερα. Οι σοβαρότερες παραβάσεις που πρέπει να προσέχουμε και να αποφεύγουμε είναι να μην κάνουμε χρήση αλκοόλ, να μην τρέχουμε υπερβολικά, να μην κινούμαστε στο αντίθετο ρεύμα, τα ελαστικά του αυτοκινήτου να τα αλλάζουμε όταν χρειάζεται, να φοράμε κράνος, να μην βάζουμε συχνά την όπισθεν, γιατί έχουμε πολλά θανατηφόρα ατυχήματα, βάζοντας την όπισθεν με αγροτικά, με τρακτέρ και μέσα στην αυλή του σπιτιού τους που γονείς πατάνε τα παιδιά τους κλπ. Κάνοντας την όπισθεν. Η όπισθεν είναι πολύ επικίνδυνη ταχύτητα και επιτρέπεται μόνο για ηλιγμό στάθμευσης. Και μόνο ο δάσκαλος με τον οδηγό μπορεί να κάνει. Δεν μπορεί να κάνουμε μεγάλη οπισθοπορία. Επίσης το κινητό. Τώρα τελευταία είναι πολύ σημαντική παράβαση, γιατί αφουσιώνεσαι στην ομιλία, αφουσιώνεσαι στο θέμα που μιλάς και δεν προσέχεις. Και πρακτικά και με τα χέρια σου συγκρατεί κινήσεις και σου αποσπά προσοχή. Το βασικό που λοιπόν που λέτε είναι αυτό, και κυρίως η κρίση πώς θα επηρεάσει, θεωρείτε? Η κρίση, τα προβλήματα κλπ. Ενδεχόμενα να είναι αρνητικά. Δηλαδή, αν μπορεί να μετακινούμαστε λιγότερο. Σίγουρα λιγότερες μετακινήσεις. Αλλά έχει πίσω άλλο. Έχει που λέτε το θέμα της προσοχής, συμπεριφοράς, της ψυχολογίας και το θέμα της προσοχής συντήρησης και του δρόμου και του αυτοκινήτου. Ναι. Είναι σημαντικό πάντως όταν κινούμαστε στις σύραγγες, επειδή τώρα έχουμε πολλές σύραγγες στη χώρα. Ναι. Έχουμε περίπου αυτή τη στιγμή 170 σύραγγες άνω των 500 μέτρων. Δηλαδή είναι περίπου το μήκος 50 χιλιόμετρα των σειράγκων στους αυτοκινητόδρομους, και επειδή θα γίνουν και πάρα πολλές στο μέλλον, να προσέχουν μες στις σύραγγες, να μην κάνουν αλλαγή λωρίδας άνευ λόγου, να κινούνται με μικρότερη ταχύτητα, να ανάβουν τα φώτα του αυτοκινήτου και πριν μπούμε σε μια σύραγγα μεγάλη να ξέρουμε την ταυτότητα της σύραγγας. Κάθε σύραγγα πριν μπούμε στην άκρη δεξιά έχει μια πινακίδα που μας λέει την ονομασία της σύραγγας, έτσι ότι αν χρειαστεί να πάρουμε ένα τηλέφωνο να ξέρουμε σε ποια σύραγγα έχουμε μείνει ή έχουμε το πρόβλημά μας, και να ξέρουμε και το μήκος της σύραγγας που αναγράφεται πάντα στην αρχή. Καλά είναι να αποφεύγουμε το κάπνισμα, να μην πετάμε έξω από το αυτοκίνητο πράγματα. Είναι απαράδεκτο να ανοίγουμε το παράθυρο και να πετάμε από τσίγαρα και να τα πετάμε σε ποιον ουσιαστικά στο γείτονά μας, στο διπλανό μας. Δεν είναι ό,τι καλύτερο. Την περιοχή εδώ το δίκτυο. Το δίκτυο... Με βαθμό ασφάλειας. Το δίκτυο της περιοχής μας δεν είναι ό,τι καλύτερο. Όμως έχω να πω ότι η Τροχέα Αγρινίου μαζί με τις άλλες υπηρεσίες της αστυνομικής διεύθυνσης της υπόλοιπες, τις μεικτές, πέρυσι είχαν μείωση των θυμάτων από 19 θύματα μοιραία που είχαμε το 2010, το 2011 μειώθηκαν σε 14. Σε γενικές γραμμές δηλαδή και στην περιοχή έχουμε μια μείωση καλή. Λειτουργεί και το πάρκο εδώ κυκλοφοριακής αγωγής σε συνεργασία με την Τροχέα και το Δήμο, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, να έχουμε παιδεία, να έχουμε αγωγή, να έχουμε γνώση και να έχουμε μια κουλτούρα στον δρόμο, ένα χαμόγελο ή να δώσουμε την προτεραιότητα σε κάποιον άλλον. Είναι πολύ ωραίο, είναι ανθρώπινο. Αλλά αυτό που αποθέτει μια ισορροπία ψυχολογία είναι δύσκολη στις μέρες μας. Προσπαθήσουμε τουλάχιστον, γιατί είναι δύσκολο κομμάτι που κοστίζει αυτό, εάν δεν κάνεις αυτά που λέμε. Ναι, και η ευγένεια δεν είναι πολυτέλεια σήμερα, είναι ανάγκη συνύπαρξης, να συνυπάρχουμε όλοι με το αυτοκίνητο και να μην υπάρχουμε ανταγωνιστικά μεταξύ μας. Τώρα να ανεβείς όμως από την Παραβόλα στην Καλιθέα και στην Παλαιοβεριά είναι λίγο δύσκολο το κομμάτι, έτσι ναι. Είναι αρκετά δύσκολο προς τα μέρη τα δικά μου. Έτσι. Απαιτούν μεγάλη προσοχή και σύνεση. Και με τους καιρούς αυτούς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Κοδολέμη. Και εγώ ευχαριστώ. Εύχομαι στην πατρίδα μας να περάσει τα δύσκολα και εύχομαι σε όλους όσους κινούνται να έχουν ασφαλή και ευχάριστα ταξίδια, και όσο αυτό θα γίνει μόνο και μόνο εάν εφαρμόζουμε αυτά που προβλέπει ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εσάς, κυρίες και κύριοι.
Πιστεύω χρηστική ήταν η κουβέντα και πάθαμε πράγματα από τη συζήτηση με το συνδυασμό και της επιστημονικής και της στατιστικής, αλλά κυρίως της κοινωνικής συμπεριφοράς και γνώσης και επιστήμης ακόμη. Γιατί η κοινωνική επιστήμη είναι βασική. Ευχαριστούμε πολύ λοιπόν τον κύριο Ταξιάρχο. Ευχαριστώ και εσάς. Να είστε καλά. Καλή σας νύχτα.